Η επαρχία της Προύσας στην περιοχή της αρχαίας Βυθινίας ήταν το θέμα της ομιλίας που πραγματοποίησε χθες ο κύριος Σταύρος Καπλάνογλου στην αίθουσα του Λαογραφικού Μουσείου. Ήταν άλλη μία εκδήλωση που διοργάνωσε ο Σύλλογος Μικρασιατών της Περιφερειακής Ενότητας Κοζάνης. Ο σύλλογός μας κάνει διάφορες εκδηλώσεις, μία από αυτές είναι και η απόψινή, που αναφέρεται σε μία σειρά διαλέξεων που έχουν ξεκινήσει από πέρυσι με τον κύριο Καπλάνογλου, στην προσπάθειά μας να μάθουμε την ιστορία μας και διάφορα στοιχεία που αφορούν τις προγονικές μας αιστείες. Η σημερινή εκδήλωση αναφέρεται, η σημερινή ομιλία αναφέρεται στην αρχαία Βυθινία, στην περιοχή δηλαδή που ήταν η Προύσα, η Νίκαια, σημαντικές πόλεις, έχουν παίξει κάθε μία σημαντικό ρόλο στην ιστορία μας, συγκεκριμένα στη Νίκαια, όπως ξέρουμε, έχει συνέλθει η πρώτη Οικουμενική Σύνοδος και έχει συνταχθεί και το σύμβολο της πίστεως. Η Προύσα, επίσης, μια μεγάλη περιοχή, όλες αυτές οι περιοχές βασικά είχαν συμπαγείς ελληνικούς πληθυσμούς. Πολλές προσφυγικές ομάδες, μάλιστα από αυτές τις περιοχές, έχουν έρθει εδώ στην Περιφερειακή Ενότητα Κοζάνης. Είναι μια προσπάθεια, όπως είπα, που κάνει ο σύλλογός μας, ούτως ώστε να μάθουμε την ιστορία μας και να οικειωθούμε με την μακραίωνη ιστορία της Μικράς Ασίας. Θα ακολουθήσουν και άλλες διαλέξεις, όπως και πέρυσι, όπως σας είπα, είχαν γίνει με θεματική ενότητα την περιοχή της Κιζίκου, επίσης την περιοχή της Πισιδίας, καθώς και για την Καραμαλίδικη γραφή. Όπως είπαμε, προσαλίδες υπάρχουν στο Βαθιό, στην Νέα Νικόπολη. Αυτά που ξέρω δηλαδή, γιατί από ό,τι κατάλαβα είναι σε πάρα πολλές περιοχές. Στην Ποτοκόμη, στη Μεσενή, στο Μαυροδέντρι. Αυτή πρέπει να είναι συγκυρίες με αυτούς που είναι στην Ποτοκόμη, στο Βατερό και σε άλλα, και στην Κοζάνη μέσα. Και στα Βρωτή. Ο κύριος Ζαπάλης, είναι πολλοί, δεν είναι. Θα τα βρούμε στην επόμενη αυτή.